Καλησπέρα. Ορμόμενος από το θέμα των τελευταίων ημερών με τη δολοφονία της κοπέλας από τον σύντροφό της με μαχαίρι, βλέπω ότι γίνεται μια κατάσταση εκμετάλλευσης και μια κατάσταση η οποία παραπέμπει σε πράγματα τα οποία δυστυχώς είναι τραγικά. Θα ήθελα όλοι αυτοί που ασχολούνται με το θέμα και δεν έχουν καμία εξειδίκευση ή καμία γνώση ως προς το θέμα να μην κατευθύνουν τον κόσμο με λάθος τρόπο και να λένε διάφορα περίεργα πράγματα. Πιστεύω ότι αυτοί που ασχολούνται με το αντικείμενο, δηλαδή επαγγελματίες, δάσκαλοι πολεμικών τεχνών, οι οποίοι κάνουν knife fighting, μπορούν να διδάξουν τον κόσμο ποιος είναι ο σωστός και ποιος είναι ο λάθος τρόπος της αντιμετώπισης ενός μαχαιριού. Πιστεύω επίσης ότι καλό θα ήταν να ασχολούνται με τα δικά τους θέματα τα οποία τα γνωρίζουν καλύτερα.